Ανατρέχοντας στον Κωνσταντίνο Παπαρηγόπουλο, συναντούμε στα 1825 τον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο να ισχυρίζεται σε επιστολή του προς τον Γεώργιο Κάνινγκ ότι η ανεξαρτησία της Ελλάδος θα είναι επωφελής στα συμφέροντα της Αγγλίας εναντίον οποιονδήποτε άλλων δυνάμεων θέλουσι με τού πολύ βεβαίως επιχειρήσει να βλάψωσει την αγγλική κυριαρχία και εμπορία εν την Ινδική. Ήταν στους καιρούς της πολιορκίας του Μεσολογγίου, του ενδοξότατου καταξηράν μεγαλουργήματος της όλης επαναστάσεως, που διετράνωσε στη συνείδηση της Ευρώπης τη δικαιότητα αυτού του κοσμοϊστορικού ελληνικού εγχειρήματος που ξεκίνησε στα 1821. Πώς άραγε όμως συνδέεται η ανεξαρτησία της Ελλάδος με τα ωφέλη της Βρετανικής Αυτοκρατορίας στην Ινδία, και τι είχε συσκέψει για αυτό τον ισχυρισμό του ο πράγματι διαπρεπής διπλωμάτης Μαυροκορδάτος. Το πράγμα φαίνεται να οδηγεί ευθέως στο γεγονός ότι στην Ινδία, συγκεκριμένα στη Βεγγάλη, στα εκεί κορυφαία κέντρα της Καλκούτα και της Ντάκα, βρισκόταν σε μεγάλη ακμή ομογένεια ελληνική. Ιδιαίτερα στο 18ο και 19ο αιώνα, σε αυτή την πανάρχαια χώρα όπου επί αιώνες επικρατεί η παρουσία του μείζωνα ελληνισμού, η δράση των Ελλήνων έλαβε σημαντική ιστορική καταξίωση στον τομέα της ναυτιλιακής και εμπορικής δραστηριότητας, αλλά και της πνευματικής καλλιέργειας, κυρίως μέσα στους κόλπους του ελληνοορθόδοξου χριστιανικού βιώματος, αλλά και του ενδιαφέροντος των Ινδών να διδάσκονται αρχαιοελληνική ιστορία. Υπήρξε δε θαυμαστή η εναρμόνιση της δημιουργικής πορείας τους με τη ζωή των Ινδουιστών και των Άγγλων Καθολικών στον πολιτισμικό κύκλο ανάπτυξης ιδίως των σχέσεων της αρχαίας ελληνικής γλώσσας με τα σανσκριτικά. Ο πρωταγωνιστής της βεγγαλικής αναγέννησης του 19ου αιώνα, Ράτζα Ραμοχάν Ρόι, όπως και ο λόγιος πατέρας του, Ραμκάντο Ρόι, εγνώριζε να διαβάζει και να γράφει ελληνικά. Ο Ινδός ποιητής Χένρι Λουίς Βίβιαν Ντερότζιο αναδείχθηκε σε έναν επιφανή φιλέλληνα υποστηρικτή της ελληνικής επανάστασης. Δίδαξε στην Καλκούτα ελληνική ιστορία και ομηρική ποίηση και έγραψε τότε ένα πλήθος ποιημάτων εμπνευσμένων τόσο από την αρχαία Ελλάδα όσο και από τον ηρωικό αγώνα των Ελλήνων της Επανάστασης. Στα πρώτα μετεπαναστατικά χρόνια, ένας ακόμα Ινδός φιλέλληνας, ο Κέτρο Μόχουμ Μουκερτζέα, έγραψε την ιστορία της Ελλάδος στη βεγγαλική γλώσσα, μεταφράζοντας το ομότιτλο έργο του Όλιβερ Γκόλdsμιθ. Το βιβλίο εκδόθηκε από τον Οργανισμό Σχολικών Βιβλίων της Καλκούτα για τη διδασκαλία των μαθητών της Ινδικής εκπαίδευσης. Η συμβολή της βεγγαλικής ομογένειας, βοηθούμενη από πλήθος λογίων Ινδών και Άγγλων φιλελλήνων της περιοχής, είχε ήδη προετοιμαστεί από την Ανατολή του 19ου αιώνα, πληροφορούμενη τα πυκνά προεπαναστατικά κινήματα της υπόδουλης πατρίδας. Έτσι η ελληνική κοινότητα της Καλκούτα, ενεργώντας ως πρωτοπόρος του μετέπειτα πνεύματος της φιλικής εταιρείας, πραγματοποίησε στα 1802, μέρα Δευτέρα του Πάσχα, θρησκευτική ορκομοσία των μελών της στον παλαιό ναό της Μεταμόρφωσης, ιερουργούντος του ονομαστού ιερέα Δαβίδη. Έδωσαν τον όρκο «Άπαντες οι εν Καλκότα Γρεκοί, τα μη προς επιτιδίαν ανάγκην γρόσια και άσπρα και χρυσίων και άργυρων και λιπίν ουσίαν καταλυμπάνεσθε προς φύλαξην εν Καλκότα δια την Ανάσταση του γένους των Ρωμαίων και μη δεις πόποτε χείραν επιβαλέστο επ' αυτόν». Η ελληνική κοινότητα σε εκείνα τα χρόνια ανέπτυσε αξιοθαύμαστη δράση υπό την προεδρία ενός προβεβλημένου παράγοντα της ζωής στην Καλκούτα, του εύπορου υπηρώτη εμπόρου Κωνσταντίνου Πανταζή, που είχε μετικήσει στην Ινδία από την Ανδριανούπολη. Από την ίδια πόλη και την ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Θράκης προέρχονταν οι περισσότεροι τότε Έλληνες, που αποτελούσαν εκεί στη Δυτική Βεγγάλη μια κοινότητα 120 περίπου οικογενειών.
όλοι τους πιστοί Ορθόδοξοι, οργανωμένοι επίσης και στο ναό του Αγίου Θωμά της Ντάκα από τα 1777, με επικεφαλής της εκεί ελληνικής κοινότητας τον ιερέα Ναθαναήλ το Σύφνιο, τον πρωτοπαπά Διονύσιο Γεωργίου από τα Μουδανιά, τον ιερέα Γρηγόριο το Σύφνιο και τον αρχιμανδρίτη Βενιαμίν, σταλμένο από το Σινά, που τον παρακολουθούμε μέχρι το 1832, συνεργαζόμενο με τον γραμματέα της Εκκλησιάς, τον περιώνυμο Βασίλειο Δημητρίου, δάσκαλο του κολεγίου της πόλης. Σημαδιακό είναι το γεγονός ότι ο ναός του Αγίου Θωμά της Ντάκα χτίστηκε το 1821 σε αντικατάσταση παλαιότερου ναού, όχι μόνο για τους ελάχιστους Έλληνες, αριθμούσαν 10 περίπου οικογένειες, αλλά κυρίως για τους εκχριστιανισμένους Ινδούς. Στην Καλκούτα τους ίδιους καιρούς πρωταγωνιστούν και διακρίνονται πλάι στον Κωνσταντίνο Πανταζή ο επίσης υπηρώτικης καταγωγής έμπορος Πέτρος Πρωτοπαπάς, ο πρωτοπρεσβύτερος Διονύσιος Γεωργίου που είχε έρθει από την Ντάκα και απεβίωσε στην Καλκούτα το 1829, ο ιερέας Αμβρόσιος Γκίμους Χαναλής και ο σημαντικός κοινωνικός παράγοντας Ιωάννης Λουκάς, επίτροπος της Ελληνικής Εκκλησίας στην Καλκούτα, που είχε προκόψει γερά στο εμπόριο. Όλοι αυτοί οι Έλληνες της Καλκούτα, της Ντάκα και άλλων περιοχών, όπως το Μπεναρές και άλλων, συνέβαλαν στη σύσταση της φιλελληνικής εταιρείας της Καλκούτα, που ιδρύθηκε στα 1823 με τη συμμετοχή Βρετανών, Κινέζων, Αμερικανών, Ευρωπαίων εμπόρων και βέβαια γηγενών, κυρίως μορφωμένων Ινδών, με πρόεδρο έναν Άγγλο φιλέλληνα ονόματι Άρινγκ. Έτσι η ελληνική συμμετοχή των κατοίκων της Ινδίας στην Ελληνική Επανάσταση, που την παρακολουθήσαμε κυρίως στη Δύση, δίκαια εντούτοις αναγνωρίζεται και προστίθεται και αυτή στην οικουμενική φιλελληνική συμβολή και από τις χώρες του Ανατολικού κόσμου. Στο χρονικό της ίδρυσης της φιλελληνικής εταιρείας της Καλκούτα εμπεριέχεται και μια έγγραφη έκκληση προς αυτήν από την ελληνική διοίκηση, στο πλαίσιο γενικότερης έκκλησης στα 1822 του Μινίστρου των Εξωτερικών της Ελλάδος Θεόδωρου Νέγρη προς τους διπλωματικούς ακολούθους των άλλων χωρών, προκειμένου να διαπιστευτούν στην Ελλάδα. Έχει επίσης αναφερθεί στις αξιοποιημένες βιβλιογραφικές πηγές και μαρτυρίες αρχείων η αποστολή το 1823 στην Ινδία του περιώνυμου λόγιου και κοσμοπολίτη καπετάνιου Νικόλα Κεφαλά, καθώς και η καθοριστική συμβολή του για την ίδρυση της φιλελληνικής εταιρείας της Καλκούτα και την συγκέντρωση χρηματικών ποσών υπέρ του απελευθερωτικού αγώνα των Ελλήνων. Πράγματι, ο Κεφαλάς κατάφερε να συγκεντρωθεί το ποσό των 25.380 ρουπίων ή 2.200 λιρών στερλινών και να κατατεθούν από τον ίδιο στο Λονδίνο. Ανάμεσα στους συνεισφέροντες ήταν η Ελληνική Εκκλησία της Καλκούτα, οι ιερείς Διονύσιος Γεωργίου και Αμφρόσιος Γκίμους Χαναλής, ο πρόεδρος της κοινότητας Κωνσταντίνος Πανταζής, ο διαπρεπής Ινδολόγος Δημήτριος Γαλανός ο Αθηναίος, ο Ιωάννης Λουκάς, 15 ακόμα προύχοντες ομογενείς και ο Αγγλικανός επίσκοπος της Καλκούτα, ένας λαμπρός άνθρωπος των γραμμάτων, υμνογράφος και φιλέλληνας ποιητής, ο Ρέτζιναλντ Εμπέρ. Ο ίδιος είχε καλή γνώση της ελληνικής γλώσσας και είχε μάλιστα μεταφράσει ποίηματα του Πινδάρου που δημοσιεύθηκαν το 1829 στην έκδοση του έργου Palestine and Other Poems από τον εκδοτικό οίκο Carey, Λία Carey της Φιλαδέλφια. Ο Έμπερ συχνά έχερε της φιλίας και της φιλοξενίας σημαντικών Ελλήνων στην Ινδία, πράγμα που ενδεχομένως εξηγεί και το γάμο της χήρας του Αμέλειας το 1830 με Έλληνα διπλωμάτη στη Βρετανία, τον γκόμι Δημήτριο Βαλσαμάκη. Η δράση της φιλελληνικής εταιρείας της Καλκούτα συνεχίζεται και μετά το 1823 με συγκεντρώσεις και δημοσιεύσεις στον τοπικό τύπο όπως η εφημερίδα της Καλκούτα, προβάλλοντας τα νέα από την επαναστατημένη Ελλάδα και εορτάζοντας τις επιτυχίες των αγωνιστών σε στεριά και θάλασσα. Χαρακτηριστική είναι η πανηγυρική συγκέντρωση του Οκτωβρίου 1824
που πραγματοποιήθηκε με την ολόθερμη παρουσία, τη δωρεά και την ενίσχυση, την οικονομική του φιλέλληνα Ινδουιστή πρίγκιπα Γκουλάμ Μουχάμαντ. Ήταν ο μικρότερος γιος του επαναστάτη Σουλτάνου του βασιλείου της Μαϊσόρ, Φατέχ Αλί Σαχάμπ Τιμπού. Από όσα είπαμε, θα παρατηρήσει κανείς τη χρονική καθυστέρηση των γεγονότων στη Βεγγάλη σε σχέση με τους χρόνους προετοιμασίας εξέλιξης της Ελληνικής Επανάστασης. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα νέα από την Ελλάδα έφταναν στην ελληνική κοινότητα από τη φιλελληνική εταιρεία της Καλκούτας με γράμματα που μετέφεραν στην Ευρώπη τα αργοκίνητα εμπορικά ιστιοφόρα πολύ πριν υπάρξει η ατμοκίνητη ναυσιπλοεία. Να ένας αξιοσημείωτος λόγος για να εκτιμηθεί με αγάπη και ευγνωμοσύνη και ο φιλελληνισμός της απόμακρης Ανατολής. Όμως το πάθος του φιλελληνισμού δεν σταμάτησε στην Ινδία με την ελληνική ανεξαρτησία, καθώς μέχρι και σήμερα μπορούμε να διακρίνουμε την πολυσήμαντη συνέχειά του και να αναγνωρίσουμε την αφοσίωση μεγάλου μέρους της Ινδικής κοινωνίας στην ιστορία και τον πολιτισμό της Ελλάδας. Πρόκειται για έναν τύπο πνευματικού φιλελληνισμού που αναπτύσσεται από χρόνους μακρούς, ιδιαίτερα στη σύγχρονη ακαδημαϊκή και πολιτιστική κοινότητα της Καλκούτα. Στη μεγαλούπολη αυτή της υπεραιωνόβιας παρουσίας των Ελλήνων έχει ανάψει από το 1988 μια λαμπερή φλόγα του σύγχρονου πνευματικού φιλελληνισμού των Ινδών. Πρόκειται για την ίδρυση της ελληνικής λέξης κύκλος. Ιδρυτής ο γλωσσολόγος Ασίτ Τσακραμπόρτη. Το συντρέχει μια ομάδα με ακαδημαϊκή παιδεία που την προσελκύει ο αρχαιοελληνικός κόσμος. Το έργο του πάνω στα ελληνικά κείμενα αρχαία και νέα εντυπωσιάζει. Μελετά και γράφει ακατάπαυστα. Στα 1990 γράφει το δοκίμιο Ελληνική Ταυτότητα και δημοσιεύει στη γλώσσα της Βεγγάλης το άρθρο «Σύγχρονη Ελλάδα, ελληνική γλώσσα και γραφή». Ακολουθούν Προμηθέας και Επιμηθέας στο βιολογικό κόσμο το 1993. Η λέξη σκέψη στα ελληνικά είναι επίσης επιστήμη το 1994. Χώμα στο νησί του μονόφθαλμου δαίμονα το 1996 και μεταφράζει τον Αγαμέμνονα του Εσχύλου και την Ιφηγένεια στην Αυλίδα του Ευρυπίδη. Μελετάει τα νέα ελληνικά και μεταφράζει Έλληνες ποιητές. Κορυφαίο μεταφραστικό έργο του ο ύμνος στην ελευθερία του Διονύσιου Σολομού. Το δάσκαλο Τσακραμπόρτη ακολουθεί ο Ουζόλ Γκος. Έρχεται στην Ελλάδα στο Ίδρυμα Ελληνικού Πολιτισμού. Παρακολουθεί πανεπιστημιακά μαθήματα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και εγκαινιάζουμε πολύχρονη συνεργασία στο ετήσιο φεστιβάλ της Καλκούτα Ελληνικές Μέρες. Δημοσιεύονται στην εφημερίδα Παρθενών της ελληνικής λέσχης Κύκλος μεταφράσεις ποιημάτων σύγχρονων Ελλήνων ποιητών και στις φιλελληνικές ημερίδες τους δεν παραλείπουν να περιλαμβάνουν θέματα της ιστορίας της Ελληνικής Επανάστασης και αναφορές αυτήν σε τοπικά δημοσιεύματα. Συνεργαστήκαμε δημιουργικά για πολλά χρόνια. Στα 2003 έφυγε από τη ζωή ο Ασίτ Τσακραμπόρτη. Η ψυχή του πολιτιστικού φιλελληνισμού της Καλκούτα. Ευτυχώς η πνευματική σπορά του μέχρι και σήμερα δίνει στην πατρίδα του καρπούς και σε εμάς την άσβεστη μνήμη του. Δίνει και την έμπνευση της αγάπης μας στα καλά έργα όλων τους.